Οι γυναίκες στα μάτια μας. Πάρ' το δεύτερο. Άλλο. Άλλο, τι κάνετε? Γιάννης Μαυρογιώρης εδώ, το παιδί. Ντίνος Λουκάς. Εγώ το παιδί. Μαυρογιώρης. Μαρκελά. Ναι, εγώ είμαι αυτός. Λοιπόν, βγάζουμε το part 2 σήμερα, κυρίες και κύριοι. Από τις γυναίκες στα μάτια μας. Είναι αυτές που είναι οι κατηγορίες για κατούριμα. Έτσι, αυτές που τις κατουράμε. Πολύ φέλη, ρε παιδιά. Λοιπόν, θες να ξεκινήσουμε? Αμέ. Από ποια κατηγορία? Από τους μπαμπουίνους. Μπαμπουίνους, δεν με βοηθάς. Έλα ρε, μα λέγα αντρογυναίκες. Α, εντάξει, σε έχω. Έλα, το έχουμε, το έχουμε. Για πάμε. Για πες τα παραπονά σου, ρε φίλε. Τι να σου πω, ρε φίλε. Είναι οι αντρογυναίκες, είναι οι κοπέλες οι οποίες τις βρίσκεις στον δρόμο με ένα τσιγάρο, ένα στριφτό τσιγάρο, στυλ μπαφίδι, δεν ξέρω. Ναι, ξέρω, αυτές καλμένες. Που δίνονται ατρατίβο για aggressive. Ατρατίβο και από πάνω σου κάτω, φίλε. Από πάνω σου Ναι, κάτω. τσάντα πορτοκαλί, να πούμε μπουφάν χακί, παπούτσια ροζ. Παπούτσια από τα φαρδιά, ξέρεις. Βάρκα. Ναι. Κολυμπάμε. Hello. Ναι, συνεχίζει. Πίνει μπύρες, ξέρω εγώ, έτσι κλασικά, είναι μεστικά, αλλά Αγαπημένο μέρος, ψηρή. Ψηρή. εξάρχεια. Εξάρχεια. Μαλάκα, δυνατός. Τσίπουρο, μπάφ στις πλατείες, αυτοί και 50 μαλάκες γύρω-γύρω. Όχι, φίλε, συχνά και στεροκάδικα. Α, ναι, είναι λίγο. Σκουλαρίκι εδώ στη μύτη στάνταρ. Χαλκά, ρε φίλε. Με τη μίξα από πίσω. Στο σκουλαρίκι να κουμπάει και να ντρέπεσαι να την κοιτάξει. Λέγε μου. Είναι αυτές που λες, θέλω να πάω να τη χτίσω και ντρέπομαι να τη χτίσω. Δεν μου κάνει, ούτε αυτή την αίσθηση. Φτιάχνουμε μόνο. Μαλλί καρφάκι έτσι, έτσι. Ή έτσι. Έτσι, πρέπει να το κάνουμε σκατζοχυρέξι να μαλάκα, να γίνουμε λίγο ίδιοι. Έτσι. Οπ, σαν βλάκα θέλει. Μεστικά. Έτσι. Hello, χελώνα. Τι είναι αυτά, ρε. Νούμερο. 2. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Αυτό, φίλε μου, με πολύ αγάπη. Είναι οι γυναίκες γκρινιάρες, ρε. Όχι, είναι μάμα. Δεν τις μπορώ, αλήθεια. Είναι αυτές που μιλάς μια φορά και έτσι επειδή, εντάξει, μιλάς σου και έτσι συμπαθείς, λες ένα ναι ρε αγάπη. Και με το που λες το αγάπη, Relationship. Relationship κατευθείαν. σου κάνει. Έλα, Ρε, κούκλα μου. Το ότι σε λέω αγάπη δεν σημαίνει ότι τα έχουμε. Κατάλαβε το. Κατάλαβε το. Κάντε με αυτό στείλω να βγάλω κανένα μάτι. Αλλό. Δεν. Ελώνα. Λόνα. Σε κατουράμε, χελώνα. Ναι. Είναι αυτές οι γυναίκες, ξέρεις, και μετά σου στέλνει στο Facebook. Γιατί με μιλάς, Δίνο, αφού μπήκες. Γιάννη, γιατί με κατουράς έτσι άσχημα. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Εμείς είστε που. Εσύ βασικά, ρε φίλε, σου μιλάνε 3.000 κοπέλες, ρε μαλάκα. Σε πιάνω από τους φίλους, ρε μαλάκα. Νόση. Άντε, ρε. Άσε ρε που έχεις 2 προφίλ, ρε μαλάκα. Πες λίγο αυτά. Ναι, όπα. Έχω 2 προφίλ. Όποιος κράζει ότι έχω 2 προφίλ, τον κατουράω. Και εγώ μαζί. Ρε, στο πρώτο βίντεο είχα πει ότι και καλά αυτός που. Είναι ο Βλάκας B, you know. Γιώργος Βιταλίδας. Μαζί με τον Καβαλάρη το έχεις. Με το φίλο Καβαλάρη. Ρε, εγώ εξηγούσα στο βίντεο. Βλάκες. Ζώα. Άσχημοι. Μπαμπουίνι. Σας κατουράμε. Μαϊμούδες. Σας κατουράμε. Και εμείς. Σας κατουράμε. Τσισάκια, κάλτσες. Ναι. Είχα πει Είπαμε ότι. όχι κάλτσες σε αυτό το βίντεο. Α, ναι. Όχι κάλτσες. Είναι πασέ. Σας Ναι. κατουράμε τότε. Κλισέ. Παλιοκάλτσες. Σας κατουράμε. Έχεις πρόβλημα, ναι. Έχεις πρόβλημα. Σε κατουράω. Κι εγώ. Ναι, που λέτε. Δεν είναι ότι είχα ένα δεύτερο προφίλ γιατί αγαμάω, είμαι πολύ μπροστά. Απλά έχω full προφίλ και γιατί ας πούμε να πάω να σβήσω το Γιάννη παράδειγμα. Όχι το Γιάννη που τον ξέρω, κάποιον που δεν ξέρω. Είμαι φίλος του. Γιατί να με ζήσει γάμα του τάνα. Και πες ότι την επόμενη μέρα σβήνω έναν Γιώργο Αρμπαούτσογλου και θέλω ο Γιώργος Αρμπαούτσογλου να μου μιλήσει και βλέπει τον έχω σβήσει. Δεν θα πει τι μαλάκα είναι αυτό ο τύπο, σωστό. Ενώ φτιάχνω ένα δεύτερο προφίλ και έχω όλο ο κόσμο. Γι' αυτό υπάρχουν και τα πολλά. Στα Διάννα. Έλα τώρα στο θέμα μας εδώ, γυναίκες γκρινιάρες. Ναι, sorry. Ήταν μια παρένθεση. Παρένθεση, Ελώνα. Άστα, πάμε. Καλά. Ναι. Γυναίκες. Αγαπάω τα λεφτά. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Μαλάκα, από αυτές έχουν κακή τραγική εμπειρία να πούμε. Μαλάκα έχουμε. Είναι καταρχήν η γκόμενα που ξοδεύεις πιο πολλά από ό,τι ξοδεύεις για τον εαυτό σου τον χρόνο. Σε μια εβδομάδα. Δυστυχώς Εντάξει. υπάρχουν και αυτές οι κοπέλες. Ρε φίλε, δεν λέω. Θα πάμε για καφέ, θα πληρώσω εγώ. Λογικό είναι. Δεν είμαι πλάκας. Θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο, ναι. Αλλά μην το χαμάς το θέμα, ρε κούκλα μου. Ειδικά στα ψώνια. Όπα. Άμα πάμε για ψώνια, κάτι θα τις πάρω. Όχι, Δηλαδή. εντάξει, θα τις πάρεις εσύ. Δεν θα τις πληρώσω τα ψώνια, ρε φίλε. Κάτι όμως θα τις πάρεις. Ειδικά τα underwear.
Από μέσα. Ναι. Τα πρόσεχα τα μαύρα τα ιστορίες. Ναι. Ναι, όχι, αυτά εντάξει, θα τους πάρω κάτι, ρε φίλε. Αλλά άμα βγούμε τώρα και θέλει να πάρει γόβες. Άσε μας που κλίτσα μου. Άσε μας. Άντε! Ελώνα. Ελώνα! Σε κατουράμε. Ναι, ρε φίλε, δεν θα τις πάρω ό,τι γουστάρει. Θα πάρω ό,τι θέλω εγώ να τις πάρω δώρο, οκ, και μετά μόνη της. Καταρχήν, σου στέλνει κάθε μέρα. Θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο, θα κάνουμε το παράλληλο. Δεν απαντάς, δεν σε ρωτάει. Δεν σε ρωτάει καν. Δηλώνει. Απλώς εσύ πρέπει, θα πας, σου το λέει. Και εσύ πρέπει διαμαγείας, δηλαδή δεν έχεις λεφτά, να αποκτήσεις. Έτσι δεν έχεις χρόνο. Και αυτό. Δηλαδή, ό,τι και να θες να κάνεις, άμα σου πει ας πούμε αυτή, θέλω να πάμε βόλτα στο πάρκο για να τα Ενώ έχουμε έχουμε κανονίσει να πάμε για καφέ. Αν με κατουρίσει ποτέ για γκόμενα για να πας μαζί της για Το έχω καφέ. κάνει, το έχω κάνει. Για σκέψου. Για, ίσως, όχι. Ναι! Όχι Ναι. τώρα. Όχι τώρα, παλιά. Που σε κατουράω. Χελώνα! Ναι, όχι ρε φίλε. Δεν είναι ωραίο να αγαπάνε οι γκόμενες στα λεφτά. Οκ, και εγώ άμα ήμουν γκόμενα θα ήθελα να έχω κάποιον δίπλα μου να έχει μια οικονομική υποστήριξη. Όχι. Αλλά Ένα αμαξάκι ρε φίλε να πηγαίνει. έχω παράδειγμα, ας πούμε, ζευγάρι από Ελευσίνα. Θα τα πούμε εμείς αργότερα. Ξέρεις τι λέω, Ναι, ξέρω. Ξέρεις τι λέω, Χελώνα. Ο οποίος τύπος να πούμε, κάθε Κυριακή στο ίδιο μαγαζί. Μικράζεις εδώ πέρα. Πάμε. Ας το διάλογο. Πάμε επόμενη κατηγορία. Λοιπόν, και η τελευταία, κακιά Άσχημη κατηγορία. που τις κατουράμε. Αυτές τις γκόμενες τις κατουράμε πλασέ στα μούτρα και κουτουπιέ. Με φάλτσο. Εδώ. Ήρθα. Που ναι, η μπάλα. Ωραίο. Αυτές τις γκόμενες τις κατουράμε πολύ άσχημα, φίλε. Πολύ άσχημα. Να σου πω ποιος είναι. Για πες. Είναι η κακιά γυναικοπαρέα. Είναι αυτές οι γυναίκες που είναι 3 με 4 το πολύ. Η μία από αυτές είναι συνήθως όμορφη, οι άλλες είναι Διακοσμητικές. φοράδες. Διακοσμητικές γλάστρες. Ναι, καλύτερο αυτό. Ναι, είναι οι γκόμενες που και καλά ρε φίλε σε βλέπουν στον δρόμο. Και Συζητάμε. θες να το κάνουμε μια αναπαράσταση εδώ να διακόψω. Έλα. Εγώ λοιπόν, εγώ γκόμενα, εσύ Γιάννης Μαυρογιώργης. Εγώ Ντίνα Λουκά, αναγκαστικά τώρα θα τον πάρω. Εσύ Γιάννης Μαυρογιώργης, ντούρασε έλα αγόρι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Όπως όχι ρε μαλάκα, αντίθετους ρόλους. Πάλι, εγώ έκανα την κόμενα. Εσύ αμέσως αδερφής και φωνή γκέι. Πάμε. Πού είσαι ρε Ντίνα, τι Τι κάνεις, κούκλα μου. Καλά πώς είσαι. το περνάς. Καλά Σχολή. μωρέ, εσύ εδώ. Πας γυμναστήριο, τα γνωστά εκεί, πρίζεσαι. Κάτι κάνω. Γιατί την άλλαξε τη φωνή σου. Εγώ είμαι κόμενα. Έλα, δεν πειράζει, μια παρένθεση θα έρθει. Ναι, εντάξει, θα τα πούμε για Νάκη πριν να Άντε, φύγουμε. φίλια, Γεια, γεια, γεια. Το μαλάκα, το σαβούρια στο διάλογο με φίλησε κιόλας. Μιξιάρης, άσχημε τι Αυτό ακριβώς. Αυτό. Ζώα Είστε εγκόμενες φλόκες. για το πέος. Τσο! Τσοπού. Τσόπου. Τσαπού παππού. Παπούτσο. Ναι, αυτές τις γκόμενες κατουράμε. Τις κατουράμε! Αυτά. Ήτανε το part 2. Τώρα δεν με νοιάζει. Views δεν πιστεύω να πάρουμε όσο παίρναμε, θα πάρουμε και. Εντάξει, κάτι θα κάνουμε. Στο πούτσο μάλλον. Τους κατουράμε όλους. Ναι ρε φίλε. Για πάρτι μας. Ναι, Γαμάμε. Λοιπόν, επίσης, ναι, επειδή είμαστε ψωνάρες, θα σας πούμε τα ονόματά μας στο Facebook, όποιος θέλει να μας κάνει ad. Ντίνος Εγώ Λουκάς. μπει κολλημένο γιατί έχω δεύτερο προφίλ. Ναι, είμαι σκατοποζέρι, έχω δεύτερο προφίλ γιατί είμαι full. Σας κατουράω. Άσε τη διάλα. Ναι. Μπείτε στο προφίλ μου το κανονικό, είμαι σε σχέση με τον εαυτό μου. Τα έχουμε. Μου τον ακουμπάω δηλαδή. Και το παιδί εδώ, Γιάννης Μαυρογιώργης, μισό λεπτό να σας το γράψουμε κιόλας να δείτε ακριβώς πώς είναι. Για πω τι λέγει ρε Είναι μαλάκα. δύσκολο. Για πες πώς το είσαι ρε. Μαυρογεώργης. Περίμενε, ξεκινάμε από το G ρε βλάκα. ΑΗ. I, A, Ναι. N, Ναι. άλλο N, Ναι. J, Ιώτα. S. Πρέπει να βάλω και το τόνο ρε. Θα μπερδευτεί ο κόσμος. Δεν πειράζει μωρέ, θα σε βρούνε. Γιάννης. Μα, Μα. λα, Μα. βε, Δε. Παρεμβολές ήταν αυτές, δεν είναι τίποτα. γε. Γεωργής. Κουράσαμε τον κόσμο. Εντάξει ρε φίλε, μισό λεπτό, συγγνώμη ένα λεπτό. Με W το γράψε. Όμικρο. Όμικρο Μαυρογεωργής. ΑΗ. Συγγνώμη λίγο, αλλά τα πατάω να φαίνεται στην κάμερα. Έτσι το λένε το παλικάρα. Πού το, εδώ είναι η κάμερα.
Εδώ. Γιάννης Μαυρογεώργης. Εντάξει, αυτός είναι ο τύπος. Εμένα είναι απλό. Ντίνος Λουκάς B. Ή Ντίνος Λουκάς και με βρίσκεται και μπιριμπίρι μαρμούρ. Αυτά. Ελπίζω να σας αρέσει το νέο βίντεο. Σας αγαπάμε. Άμα δεν σας αρέσει. Σας κατουράμε. Μαλάκα μου καταληξία. Γάμισες ρε φίλε. Αυτά. Τι άλλο. Άμα σας αρέσει, κάντε ένα like, ένα subscribe. Πάντως φιλιά πολλά. Όποιος δεν θέλει από εδώ κάτω, γνωστά κράξιμο, Λουκά γαμώ τη μάνα σου, Γιάννης ένας λάκας άσχημος. Τέτοια που σας κατουράμε. Πολύ. Πολύ άσχημα σας κατουράμε εσάς που σας καράσετε. Εσάς που μας υποστηρίζετε χειροκρότημα. Είστε γαμάτι. Ναι, εμείς είμαστε για τον Μπούτσο μόνο και η μαλακία σας που μας πηγαίνετε. Αυτά, το βιντεάκι κλείνει. Σας αγαπάμε. Φιλιά στα μούτρα. Γεια. Ξεχάσαμε να πούμε κάτι, ότι πριν Στο 7-10 περίπου. Έγινε μαλακία. γίνει κορμαλάκιον και το καταλάβαμε όμως και θέλαμε να το κόψουμε. Για να μην βγάλουμε πάλι καινούριο βίντεο. Γι' αυτό άμα προσέξετε στο βίντεο σε κάποια στιγμή φαίνεται που κόβεται. Εμείς το κόψαμε, πείτε δεν είναι κατά λάθος. Λέγονται δύο που άμα. Όπως και τώρα γι' αυτό κάναμε τράμπα θέσεις. Να φανεί και λίγο αστείο. Να γελάσετε μαζί μας. Για τον Μπούτσο. Αυτά. Φιλιά. Γεια. Γεια. Adios amigos. Δίνος Λουκάς. Γιάννης Μαυρογιώργης. Πάμε.